Ήταν ένας γάτος μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε δίνονταν γαμπρός. Τα μαλλιά του έκανε λίγο κατσαρά κι ένα κοκκίνο παπιό φορούσε στην ουρά. Σε κάθε σπίτι πήγαινε όπου έβλεπε καπνό, ζητούσε τα κορίτσια δίθεν για σκοπό, κι αυτές άλλο θα θέλανε φορούσαν ηθικά κάλιο με ένα γάτο παρά με κύλα. Μα όπως είπα στην αρχή, ο γάτος πονηρός βόλευε τα κορίτσια και γίνονταν καπνός με τόση καρπερότητα. Αχ, να είχα μια σταλιά, γέμισαν τα ιδρύματα με μπάσταρδα γάτια. Οι άρχοντες φοβήθηκαν να πάθουνε ζημιά και την κουτάλα χάσουνε μαζί με τα ζουμιά. Ρε θες να κάνουν κίνημα του γάτου οι καρποί κι ό,τι γλυκάρο κάνει θα σαφώς καλά χαθεί. Έτσι αφού σκεφτήκανε βρήκαν το πιο σωστό, το γάτο να τσακώσουνε σαν μούτρο αναρχικό. Βγήκε λοιπόν Σεριάννη το χάφι εδώ τσουρμό, αυτοί που αποτελούν τον εθνικό κορμό. Αχ, καημένε γάτο μου, την έχεις πια βαμμένη του έθνους τα λαγωνικά συνέχουνε στημένοι κι όπως το λέω έγινε. Το πιάσανε το αλάνι, τους είδε μαύρους νόμιζε με φίλους πως θα κάνει. Τώρα κλαίει κι οδύρεται, μαζεύεται κουβάρι, μήπως κρύβους οικαστές μπορέσει να του πάρει. Αχ, μη καλοί μου άνθρωποι, εγώ δεν είμαι γάτος, εγώ είμαι ένας άνθρωπος με στήματα γεμάτος. Κοιτάζω το συμφέρον μου, διαβάζω εφημερίδα και στο στρατό υπηρέτησα για τη μάμα πατρίδα. Μα εκείνοι που να ακούσουνε το στήσανε στον τοίχο, τα μάτια κάπως παίξανε σε στούφα κι στο λίγο. Αν μια κόρη έχετε, κρατήστε την αθώα, μπορεί ο γάτος να μυρθεί, μα θα έρθουν άλλα ζώα. Κι αν είστε κάποιος άρχοντας και παρεξηγηθείτε στα όργανα